Το υπόψη θέμα συζητήθηκε στη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου στις 17 Μάρτιου του 2016 και υπερψηφίστηκε τότε κατά πλειοψηφία. Έτσι είχε αιτιολογηθεί, εφόσον τηρηθούν οι παρακάτω προϋποθέσεις και οι περιβαλλοντικοί όροι που αναφέρονται στην ανώτερη εισήγηση του Τμήματος Περιβάλλοντος, της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος, Περιφέρειας Αττικής και έχουν ως εξής κτλ. Εμείς τότε, η Λαϊκή Συσπήρωση δηλαδή, όπως ήταν φυσικό, είχαμε καταψηφίσει τη ΣΜΠΕ καθώς και άλλοι περιφερειακοί σύμβουλοι. Το θέμα επανέρχεται τώρα. Δεν ξέρουμε τώρα, ίσως απορρίφθηκε η προηγούμενη ΣΜΠΕ, με νέα εισήγηση της υπηρεσίας, ιδιαίτερα συνοπτική για το μέγεθος του έργου, κατά την γνώμη μας. Τώρα, μέσω της αλλαγής χρήσης γης, με στόχο την τουριστική αξιοποίηση, ξενοδοχεία, εμπορικό πάρκο κτλ., προωθεί η συγκεκριμένη εισήγηση την ιδιωτικοποίηση του χώρου με το ΤΑΙΠΕΔ, σε αντιδιαστολή με τις ανάγκες των εργαζομένων και του λαού της περιοχής της Αττικής. Η νέα ΣΜΠΕ επιδεινώνει την κατάσταση. Πρόκειται για μεγαλύτερη δόμηση, με μεγαλύτερη δόμηση δηλαδή, δεν υπάρχει σαφής πρόβλεψη για τη ζώνη προστασίας του πάρκου και επιτρέπει και άλλες χρήσεις, όπως παραδείγματος χάρη υλικοδρόμιο. Η υλοποίησή της θα σημαίνει επιδείνωση της ζωής των κατοίκων της περιοχής, απώλειας δηλαδή μιας έκτασης που θα μπορούσε να ικανοποιήσει ανάγκες. Θα έχουμε επιπτώσεις, υπόθηκαν και πριν, από την τουριστική δραστηριότητα, με τη συγκέντρωση εμπορικών χρήσεων κτλ. Μοναδικός κερδισμένος, κατά τη γνώμη μας, θα είναι οι επενδυτές που θα δουν την κερδοφορία τους βεβαίως να αναπτύσσεται και να γιγαντώνεται. Φυσικά η τοποθέτησή μας θα είναι αρνητική, καθώς δεν νοείται να συνηγορήσουμε στους σχεδιασμούς αυτούς της αστικής τάξης για την καταπαραγγελία των επενδυτών αξιοποίηση, εισαγωγικά το αξιοποίηση, που στην ουσία είναι ένα ξεπούλημα του δημόσιου αστικού χώρου.